Γεια σας. Θα λύσουμε μία άσκηση που έχει την παραβολή. Ψ τετράγωνο ίσον 8χ. Λοιπόν, μας ζητάει τη διευθετούσα. Πρώτη μας δουλειά βέβαια είναι να δούμε ποιο είναι το π της παραβολής. Οι παραβολές είναι της μορφής ψ ίσον 2πχ. Επειδή το 2π είναι το 8, αυτό σημαίνει ότι το π είναι το 4. Άρα η εστία της παραβολής, καταρχήν η παραβολή έχει άξονα συμμετρίας με βάση αυτή τη μορφή που έχει τον χ τόνους χ, και επειδή το π βγήκε 4 θα είναι ξαπλωμένη η γραφική της παράσταση προς τη δεξιά πλευρά, στα χ τα θετικά. Εντάξει, άρα και τα χ θα είναι αντιστοίχως θετικά, γιατί έχουμε πει επειδή το ψ τετράγωνο είναι μεγαλύτερο του μηδενός, θα πρέπει το π μαζί με το χ να είναι ομόσημα, ούτως ώστε αν το π είναι αρνητικό και το χ να είναι αρνητικό, αν το π είναι θετικό και το χ να είναι αρνητικό, ούτως ώστε να πληρεί και το δεξιό μέλος ότι είναι τετράγωνο. Εντάξει, λοιπόν, άρα αφού το π είναι θετικό, σημαίνει ότι και τα χ είναι θετικά της παραβολής. Ωραία, πάμε να βρούμε την εστία. Η εστία έχει τύπο π δεύτερα, 0. Άρα η εστία θα είναι 4 δεύτερα, 0, 2,0. Η κορυφή της ως γνωστόν είναι το 0,0. Ωραία. Η διευθετούσα. Η διευθετούσα έχει τύπο δέλτα χ ίσον μείον π δεύτερα. Άρα η διευθετούσα θα είναι η χ ίσον μείον 2. Ωραία. Ευκολάκι μέχρι εδώ. Την εφαπτωμένη της το σημείο μετετμημένη ψ ίσον 4. Ποια είναι η εφαπτωμένη που έχει το ψ ίσον 4? Θα βρούμε και το χ, την τετμημένη. Θα πω για ψ ίσον 4, 4 στη δευτέρα ίσον 8 επί χ, άρα το χ κάνει 16 δια 8, 2. Οπότε το σημείο επαφής είναι το α 2,4. Ποια είναι η εφαπτωμένη γενικά στο χ1 ψ1? Η εφαπτωμένη της παραβολής είναι εφαπτωμένη, εγώ τη λέω, ψ1 ίσον π επί χ και χ1, όπου χ1 ψ1 το σημείο επαφής. Οπότε εμείς στη θέση του χ1 θα βάλουμε το 2, στη θέση του ψ1 το 4. Άρα ψ επί 4 ίσον π που είναι το 2, π που είναι το 4, 4 επί χ και χ1 που είναι το 2. Φεύγει αυτό το 4 με αυτό, οπότε η εφαπτωμένη είναι η ψ ίσον χ συν 2. Ωραία. Πάμε να δούμε και το τέταρτο ερώτημα. Λοιπόν, λέει να βρούμε την εφαπτωμένη που περνάει από της παραβολής που περνάει από το μείον 2,3. Λοιπόν, η εξίσωση της εφαπτωμένης ποια είναι? ψ1 ίσον π επί χ και χ1. Θα μας βοηθήσει να κάνουμε ένα σχηματάκι εδώ, σε αυτό το ερώτημα. Έστω πρόχειρο δηλαδή. Και να πούμε ότι έστω η παραβολή είναι κάπως έτσι.
Εντάξει. Πού είναι το 2,3, το μείον 2,3. Το μείον 2,3 είναι κάπου εδώ. Άρα πώς μπορεί να είναι μία εφαπτωμένη? Μία εφαπτωμένη θα μπορούσαν κάπως έτσι. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς, αλλά κάπως έτσι. Και έστω ότι εδώ πέρα είναι το σημείο Γ, το Χ1,ψ1, δηλαδή είναι το σημείο επαφής. Εντάξει. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε. Το σημείο επαφής είναι και σημείο της παραβολής, άρα επαληθεύει τον τύπο της. Ωραία. Και επαληθεύει και την εφαπτωμένη. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Η εφαπτωμένη θα είναι ψ1 ίσον 4 χ και χ1 και η εφαπτωμένη περνάει από το β, άρα το β επαληθεύει το τελευταίο τύπο της εφαπτωμένης. Στη θέση του ψ θα βάλω το 3 και στη θέση του χ θα βάλω το μείον 2. Τι προκύπτει λοιπόν? 3ψ1 ίσον μείον 8 και 4χ1. Εντάξει. Ωραία. Εδώ πέρα αν θέλω ας το αφήσω έτσι. Και θα δω στο τέλος τι χρειάζεται. Μετά. Το Γ, το σημείο επαφής Χ1ψ1, ανήκει στην παραβολή. Άρα μία δεύτερη σχέση είναι από την επαλήθευση του σημείου Γ πάνω στον τύπο της παραβολής. Ότι ψ1 τετράγωνο ίσον 8χ1. Άρα προκύπτει ένα σύστημα. Τέλεια. Θα λύσω λοιπόν τώρα την παραβολή ως προς 4χ1. Για κοιτάξτε τι θα κάνω. 3ψ1 και 8 ίσον 4χ1. Δεν χρειάζεται να διαιρέσω, γιατί θα πάω από κάτω και θα το γράψω 2 επί 4χ1. Έχω τη σχέση 1 και τη σχέση 2. Πώς γίνεται η 2 με βάση την 1? Ψ1 τετράγωνο ίσον 2 και στη θέση του 4χ1 θα βάλω 3ψ1 και 8. Οπότε προκύπτει μία εξίσωση δευτέρου βαθμού ως προς ψ1. Πάω κάνω τις πράξεις 2, 3, 6 ψ1 και 2, 8, 16. Άρα ψ1 τετράγωνο μείον 6 ψ1 μείον 16 ίσον με το 0. Ωραία. Γινόμενο έχουμε μείον 16 και πρόσθεση 6. Π είναι το γ δια α, το μείον 16. S είναι το μείον β δια α, τύπη β. Άρα 6 δια 1 6. Ποιοι αριθμοί είναι? Το 8 και το μείον 2. 2, 8, 16. 8 μείον 2, 6. Άρα το ψ1 είναι μείον 2 ή το ψ1 είναι 8. Εντάξει. Ωραία. Πάμε τώρα στο χ1. Θα πάω εδώ στην πρώτη σχέση ή στη δεύτερη σχέση, όποια θέλω, και θα κάνω αντικατάσταση. Ωραία. Καλύτερα να πάω στη δεύτερη. Λοιπόν, η δεύτερη πώς θα γίνει? Μείον 2 στη δευτέρα ίσον 2 επί 4 χ1. Άρα 4 ίσον 2 επί 4 χ1. Φεύγει αυτό με αυτό. Οπότε το χ1 βγαίνει ένα δεύτερο. Οπότε έχω το σημείο γ1, ένα δεύτερο, κόμμα μείον 2, σαν σημείο επαφής. Και ποιος θα είναι τότε ο τύπος της εφαπτωμένης? Πάω στη σχέση 1 και κάνω αντικατάσταση.
όχι στη σχέση 1, πάω στην αρχική μου σχέση, ψ1 ίσον 4 επί χ και χ1 και κάνω αντικατάσταση. Άρα, λοιπόν, ψ επί μείον 2 ίσον 4 επί χ και 1 δεύτερο, απλοποιείται, ψ μείον ψ ίσον 2 χ και 1, οπότε γίνεται 2χ και ψ και 1 ίσον με το 0. Αυτή είναι η εφαπτωμένη η 1. Ωραία. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και για το ψ1. Να πάμε να βρούμε το χ1. Λοιπόν, 8 στη Δευτέρα ίσον 2 επί 4 επί χ1. Φεύγει με το τετράγωνο και βγαίνει ότι το χ1 είναι 8. Οπότε έχουμε το σημείο Γ2, 8,8. Αντικατάσταση για να βρούμε την εφαπτωμένη. Ψ επί 8 ίσον 4 επί χ συν 8. Απλοποίηση 2ψ ίσον χ και 8. Άρα χ μείον 2ψ και 8 ίσον το 0. Αυτή είναι η εφαπτωμένη, η δεύτερη που μπορώ να φέρω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε και στο GeoGebra. Τελεία. Άρα βρέθηκαν δύο εφαπτωμένες. Για να δούμε και τα κοινά σημεία τους.